Ναι. Αποστολή. Έλα. Γεια σου. Είμαι φίλος του Κώστα. Ποιος είναι ο Κώστας? Καλή ερώτηση. Ο Νικ***ο. Α, τι κάνει? Τι κάνεις, είσαι καλά? Καλά, καλά. Κάτι μου είπε ότι θέλεις να ρωτήσεις για συναγερμό. Θέλω συναγερμό, ναι, φοβάμαι. Φοβάσαι. Λοιπόν, πες μου, τι σκέφτεσαι? Σκέφτομαι ένα συναγερμό που να κάνει μπιου-μπιου. Τι να σκέφτομαι? Ωραία. Σε τι πράγμα είναι αυτό? Είναι κατάστημα, είναι σπίτι, τι είναι? Άνθρωπος. Θέλω να βάλω στη γυναίκα μου, δεν την εμπιστεύω με τίποτα. Πάνε την παραβιάζουν εκεί κάτι μαλάκες. Ναι. Και τη βλέπω μετά χαλασμένη και παραβιασμένη. Εύκολο είναι αυτό. Α, ναι. Ναι, πολύ εύκολο. Πώς θα γίνει να μην το καταλάβει? Πώς θα γίνει να μην το καταλάβει? Εγώ θέλω να βάλουμε και έναν ανιχνευτή κοιλώτας. Δηλαδή, όταν πάει ο άλλος εκεί στην κοιλώτα κοντά, ναι. να βαράει αυτό. Και αυτό γίνεται. Αλλά δεν πιάνει σε string, μόνο σε κοιλώτες. Σε κοιλώτα, δεν φοράει γυναίκα μου string, δεν την αφήνω. Για να μην προκαλεί. Σωστό. Ναι. Στην κοιλώτα, εκεί στην κοιλωτάρα να βάλει ένα πράγμα, δεν ξέρω, διακριτικό, κρυφές κάμερες υπάρχουν. Βάλε και κάμερα. Κρυφή κάμερα τώρα δεν μπορεί. Να πάει ο άλλος να κατεβάσει, τσουπ και ρατά, να σε χτυπήσει, να σε καταλάβει όλη η γειτονιά, να έρθει και εγώ να σε σκοτώσω. Να σου έρχεται σε email στο κινητό. Ναι, email στο κινητό. Να το καταλάβω εγώ, να πάω εκεί, τσουπ, λείψαν ο τύπος. Προσκύνημα. Και όποιο πάρει ο χάρος. Για πες μου. Τάπα. Πέρα από αυτό. Είναι και το σπίτι, είναι και στο σπίτι θέλω να βάλουμε. Ναι. Αλλά δεν θέλω να κάνει το κλασικό θόρυβο, αυτό μου σπάει τα νεύρα. Δεν υπάρχει άλλος ήχος. Να βάλουμε να χτυπάει ένα τραγούδι, ρε παιδί μου. Και αυτό γίνεται. Να μην χτυπάει αυτό το Ιου, σηκώνει όλη η γειτονιά κάτι και λίγο. Να παίζει Καζατζίδι, το αγριολούλουδο. Δηλαδή θα ακούω εγώ αγριολούλουδο, θα καταλαβαίνω. Μαλάκας μπαίνει μέσα στο σπίτι. Νομίζω πως δεν θα μιλήσουμε σοβαρά ποτέ. Ο Κώστας γιατί σε έστειλε εδώ, για να μιλήσουμε σοβαρά? Σωστό και αυτό. Δεν μου το διευκρινίζει, δεν μιλήσαμε καθόλου. Κακός. Πάρε να μιλήσει με κάποιον, μου είπε μόνο. Έλα, να είσαι καλά.